Ο μόνος τρόπος να έρθει κάποιος στον Ιησού είναι μέσω του Πατέρα του Ιησού. Και ο μόνος τρόπος να έρθει κάποιος στον Πατέρα είναι ενώνοντας τον εαυτό του με τον λαό που επέλεξε για τον εαυτό του με αιώνια διαθήκη. Είτε αρέσει είτε όχι, ο Θεός δεν επέλεξε πολλά έθνη, αλλά μόνο ένα, τον Ισραήλ. Αυτή είναι η μόνη αληθινή θεϊκή διαδικασία για να επιτευχθεί η σωτηρία. Διότι όπως ξεκαθάρισε ο Ιησούς, η σωτηρία προέρχεται από τους Ιουδαίους. Το να προσπαθείς να παρακάμψεις τη διαδικασία που καθόρισε ο Πατέρας για να έχεις πρόσβαση στον Υιό είναι άχρηστο. Η σωτηρία είναι ατομική. Κανένας εθνικός δεν θα αναλυφθεί χωρίς να προσπαθήσει να ακολουθήσει τους ίδιους νόμους που δόθηκαν στον Ισραήλ. Νόμους που ο ίδιος ο Ιησούς και οι Απόστολοι του ακολούθησαν. Μην ακολουθείς την πλειοψηφία επειδή είναι πολλοί. Το τέλος έχει ήδη έρθει. Υπάκουε όσο ζεις. Θέλετε να μάθετε περισσότερα? Επισκεφτείτε τον ιστότοπο onnomostutheu.org.